Buenos Aires querido, cuando yo te vuelvo a ver, no habrá más pena ni olvido. Την εποχή της δικτατορίας της Αργεντινής ήμουνα φοιτήτρια στη Γαλλία. Τότε ήταν που γνώρισα πολλούς Λατινοαμερικάνους πολιτικούς πρόσφυγες και θυμάμαι ότι περνούσαμε ώρες κολλημένοι στα ραδιόφωνα προσπαθώντας να μάθουμε νέα για τους ντεσαπαρεσίδος και τις κτηνοδίες της Χούντας. Σε κάποιες εκδηλώσεις που οργάνωναν οι τότε ομάδες αλληλεγγύης είχα την ευκαιρία να γνωρίσω μάδρες, τις μητέρες της πλατείας του Μάη και βασανισμένους που είχαν καταφέρει να ξεφύγουν και να ζητήσουν πολιτικό άσυλο στη Γαλλία. Κάπως έτσι ξεκίνησε και η σχέση μου με την Αργεντινή. Con una estela dulce de emoción, quiero que sepas que al evocarte se van las penas del corazón. La ventanita de mi calle de Arrabal, duerme sonriendo una muchachita. Το μυθιστόρημα ταξίδευε μέσα μου χρόνια. Πάντα ήθελα να γράψω, χωρίς βέβαια να παίρνω μία απόφαση σε ποια γλώσσα να το κάνω. Κάποια στιγμή πριν από 5 περίπου χρόνια, άρχισα σε ένα τετραδιάκι να βάζω ιδέες, εικόνες, ό,τι μου περνούσε από το μυαλό και μετά το άφησα. Ώσπου τακτοποιώντας το υπόγειό μου στις Βρυξέλλες, βρήκα ένα παλιό χειρόγραφο στα γαλλικά. Ήταν εποχή επανασύνδεσης με την Ελλάδα. Άρχισα να το ξαναδουλεύω, κρατώντας τους 3 βασικούς ήρωες, δηλαδή την Νίνα, το θείο της το Στάθη, το μετανάστη και τον Αργεντίνο πολιτικό πρόσφυγα, το Λέο, διαφοροποιώντας όμως τελείως την υπόθεση. Ο τίτλος με ταλαιπώρησε πάρα πολύ. Ήθελα να βρω κάτι που να αποδίδει τον όρο «desencuentro» στα ελληνικά. Στάθηκε αδύνατο. Μετά προσπάθησα να βρω ένα τίτλο που να συνδέει την Ελλάδα με την Αργεντινή. Ούτε αυτό το κατάφερα. Με τα χρόνια η σχέση μου με την Αργεντινή βάθαινε όλο και περισσότερο. Όταν άρχισα να χορεύω τάγκο, ένιωσα ότι είχα αποκτήσει μια δεύτερη πατρίδα. Η σχέση μου με το τάγκο έγινε τόσο έντονη που κατέληξα να χορεύω τάγκο όπου και να βρίσκομαι. Τελικά, ο τίτλος αγαπημένου μου Buenos Aires ήταν ο καλύτερος που μπορούσα να βρω. Το μυθιστόρημα ξεκινάει στην Αθήνα το 1964 και τελειώνει στο Buenos Aires το 2003. Οι 3 βασικοί ήρωες που είναι η Νίνα, η Ελληνοϊταλίδα μικρή που μεγαλώνει στη διάρκεια του μυθιστορήματος, ο Λέο που συναντάει η Νίνα στο Παρίσι το 1980, ένας Αργεντίνος πολιτικός πρόσφυγας, και ο θείος της Νίνας, ο μετανάστης Στάθης, που φεύγει από την Αθήνα το 1948 για να αποφύγει με κάποιον τρόπο τον εμφύλιο, πιστεύοντας ότι στο Buenos Aires στην Αργεντινή θα βρει μια καλύτερη ζωή. Ένα αυθόρμητο φιλί κατά τη διάρκεια μιας φοιτητικής διαδήλωσης στο Παρίσι το 1980 εξελίσσεται σε φλογερό έρωτα και οι λίγες ώρες που περνάει με τον νεαρό Αργεντίνο πολιτικό πρόσφυγα
την οδηγούν ασυναίσθητα να αναζητά να μάθει τα πάντα για την πατρίδα του. Η φρίκη της δικτατορίας στην Αργεντινή, που έχει ήδη αγγίξει την οικογένεια του αγαπημένου της θείου, μετανάστη εκεί από το 1948, στοιχειώνει τη ζωή της Νίνας, μέχρι η μοίρα να την οδηγήσει ξανά στο Μπουένος Άιρες και στους ήχους του τάγκο. Φοβάμαι τη συνάντηση με το παρελθόν που επιστρέφει για να αναμετρηθεί με τη ζωή μου.